highlights του αγώνα. Η ΑΕΚ σκόραρε 3 φορές. Τα κατάφερε, Βαγγέλη, με τρόπο εντυπωσιακό, έστω και αν άργησε να πάρει μπρος. Εδώ είναι το πρώτο γκολ. Ο Γεωργίας στο 55ο λεπτό ανοίγει το σκορ. Μετά από ωραία ανάπτυξη της ΑΕΚ, ο Γεωργίας ήρθε από πίσω, είδε την κίνηση, ο Γροντής στον Μπρέσεβιτς. Δεν μπόρεσε αυτός να τελειώσει τη φάση, το έκανε ο Γεωργίας όμως με το αριστερό πόδι. Ο Γεωργίας που σκοράρει για τρίτη φορά με τη φανέλα της ΑΕΚ. Και σε τρίτη διαφορετική διοργάνωση. Και σε τρίτη διαφορετική διοργάνωση. Μπρέσεβιτς και 2-0 με τον Κορδέρο να βγάζει με πολύ ωραίο τρόπο την μπάλα στην μικρή περιοχή, στην καρδιά της άμυνας του Ηλυσιακού. Ο Μπρέσεβιτς εκτέλεσε με τη μία και εδώ το πιο ωραίο κατά την άποψή μου γκολ της αναμέτρησης από τον Πόποβιτς, που πρόλαβε τον Νικολάου και με τάκλιν αυτοθυσίας από δύσκολη γωνία έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και σφράγισε την πρόκριση της ΑΕΚ στην επόμενη φάση του κυπέλου. Χαμόγελο από τον Δέλα.